Είδατε ποιοι ήρθαν? Απεσταλμένοι την άστρα από την Πύλο. Μάλλον μελάδες θα έχουμε. Κάποτε ο Άγαστος έδιωξε τον Ιάσονα στα άθλια επιπελεία κι ας ήταν γιος του Έσωνα και νόμιμος διάδοχος του θρόνου όπως ο πατέρας του. Τι φταίει ο Άγαστος? Ο πατέρας του Πελίας εξώσε το δίδυμο αδερφό του Λιλέα στην Πύλο και έκλεψε το θρόνο του από τον νόμιμο διάδοχό του Έσωνα. Και όταν αργότερα ο Ιάσονας, ο γιος του Έσωνα, ήρθε στο θείο του Πελία να διεκδικήσει τα δίκαια δικαιώματά του, εκείνος τον έστειλε στη μακρινή Κολχίδα με στόχο να τον εξοντώσει. Τότε όμως ο Άγαστος πήγε στην εκστρατεία, τους Αργονάθες με χαρά ακολούθησε και τον Ιάσονα κόντρα στη θέληση του πατέρα του Πελία. Μετά το τέλος του Πελία όμως, ο Άκαστος πήρε το θρόνο διώχνοντας τον Ιάσονα για δεύτερη φορά. Αυτά ξέρω εγώ. Αυτά έγιναν και πάνε. Δεν κάνει ο Άκαστος πατρικές αμαρτίες να πληρώσει. Ας ζητήσει έστω και αργά συγχώρηση από τους θεούς και από το δίκαιο βασιλιά της Πύλου, τον Έστωρα, τον ξάδερφό του. Αν είναι συνετός, αυτό ας κάνει. Προς το παρόν πάμε να φροντίσουμε τους ξένους.